Αν περιμέναμε αυτό το συνέδριο να τα λύσουμε, σαφώς και όχι. Περιμέναμε να δούμε μια συνολικότερη εκτίμηση και σχεδιασμό στα πλαίσια του κεντρικού κράτους. Αυτό έγινε, βάλαμε τα ζητήματα. Το θέμα που θέλω εγώ να θέσω είναι ότι είναι το ζήτημα το καθένα να βλέπει το Δήμο του ήδη την δική του περιοχή. Πρέπει να δούμε ευρύτερα ένα στρατηγικό σχέδιο στο επίπεδο της Κρήτης. Mm-hmm. Να βάλουμε άμεσες προτεραιότητες μεσοπρόθεσμες και μακροπρόθεσμες και όλοι μαζί να το υπηρετήσουμε και να το παλέψουμε, διεκδικώντας πάντα από το κεντρικό κράτος. Αυτό το είδατε να συμβαίνει σε αυτό το συνέδριο? Μέχρι ένα βαθμό κάποιοι βάλαν ζητήματα που έχουν να κάνουν με συνολικό σχεδιασμό. Δεν έγινε στο βαθμό που εγώ θα ήθελα να το δω. Δηλαδή θα έπρεπε, θα πω ένα παράδειγμα, θα έπρεπε κάποια στιγμή να μιλήσουμε για την ενιαία διαχείριση των νερών. Mm-hmm. Θα έπρεπε να δούμε κοινές δράσεις και κοινές πρωτοβουλίες σε σχέση με όχι ο καθένας στον τόπο του, αλλά συνολικά. Τώρα, το αεροδρόμιο που μου θέσατε είναι ένα θέμα που έχει δρομολογηθεί. Mm-hmm. Δεν περιμέναμε το συνέδριο δηλαδή για να το δούμε. Περιμένουμε την ολοκλήρωση της διαδικασίας και την εγκατάσταση του εργολάβου που όσο πως θα να επιβεβαίωσε ο Υπουργός, αυτό θα γίνει το πρώτο δίμηνο του 18. Είναι το μόνο σίγουρο, ας το πούμε έτσι, από όλα τα έργα που είναι σε εξέλιξη ή τέλος πάντων είναι από τα φλέγοντα που ότι πρόκειται να γίνει. Το πάντα με ένα ερωτηματικό βέβαια, γιατί που χρόνια ακούμε γίνεται και είμαστε σε ένα αναμονή μονίμως. Ναι, το θέμα δεν είναι να είμαστε σε αναμονή, το θέμα είναι να σχεδιάζουμε το επόμενο βήμα που είναι ένα στρατηγικό σχέδιο στην ευρύτερη περιοχή και του Δήμου αλλά και της Ανατολικής Κρήτης για να μπορεί να λειτουργήσει και να υπάρχουν κατάλληλες θέσεις και παρεμβάσεις στο αεροδρόμιο όταν θα λειτουργήσει.